Αγαπητές φίλες και φίλοι, θα συνεχίσουμε στη σημερινή μας εκπομπή με την ιστορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτού του σχεδίου, του διαχρονικού σχεδίου της Γερμανίας για επικράτηση στην Ευρώπη. Το 1957 έχουμε την εμφάνιση της ΕΟΚ, Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα. Πώς το πάνε τώρα? Ακριβώς βήμα-βήμα, όπως το είχαν σκεφτεί οι δύο Γερμανοί του Τρίτου Ράιχ, Σμιτ και Παγκ. Οικονομική Ένωση πρώτα απ' όλα. Και το ξεκινήσανε 51 με 55, αφού κουρέψανε τις αποζημιώσεις τους που χρωστάγανε τα μαλλιοκέφαλά τους με τους δύο παγκοσμίους πολέμους, προχωράνε στη συνέχεια στην Οικονομική Ένωση. 1957 Ευρωπαϊκή Οικονομική Ένωση. Είναι η πρώτη φορά που ακούγεται ότι η πρώτη άτυπη κατάργηση των συνόρων, μειωμένοι δασμοί στις συναλλαγές μεταξύ των ευρωπαϊκών κρατών, ελεύθερη διακίνηση εργατών. Σας θυμίζει κάτι? Είναι η εποχή που 3 χρόνια που μπαίνουν οι βάσεις, που 3 χρόνια μετά οι Έλληνες θα πηγαίνουν να δουλεύουν στις φάμπρικες της Γερμανίας και στα εργοστάσια της Γερμανίας για να ανοικοδομηθεί η Γερμανία. Και μάλιστα και με τη συμμετοχή της ελληνικής κυβερνήσεως. 1958 με 1967 είναι η περίοδος αυτή όπου υπογράφονται οι συνθήκες συγκροτήσεως της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε ένα ευρύτερο επίπεδο. Είναι και η περίοδος κιόλας που γίνεται και η Τελωνειακή Ένωση της ΕΟΚ με την Ελλάδα. Ωστόσο, και εδώ είναι το δεύτερο που λέγανε μελέτη, καταγραφή του πλούτου, δεν είναι τυχαίο ότι άνθρωποι όπως ο Κουρτ Βάλντχάιμ, πρώην αξιωματικός των ΕΣΕΣ στην Ελλάδα και γενικός γραμματέας του ΟΗΕ μετά τον πόλεμο, πηγαινοέρχεται στην Ελλάδα. Για ποιο λόγο πηγαινοέρχεται? Ξεκινάει η καταγραφή του πλούτου και βέβαια ο έλεγχος των κυβερνήσεων. Δεν είναι τυχαίο ότι την περίοδο εκείνη ο Βουλπιώτης που στην κατοχή ήλεγχε τον ΟΤΕ στην Ελλάδα, και αλήθεια κάνουνε λέει μουσείο για τον ΟΤΕ, θα βάλουνε και το Βουλπιώτη μέσα, το γαμπρό του Siemens που από το 1940 ήλεγχε μέσω της Τελεφούνκεν τις τηλεπικοινωνίες της Ελλάδος και ίδρυσε και την ραδιοφωνία με τη μορφή που την ξέρουμε στην Ελλάδα. Θα τον βάλουν και τον Βουλπιώτη μέσα που ήταν συνεργάτης των Γερμανών στην κατοχή, ο γαμπρός του Siemens και ο οποίος μετά τον πόλεμο ξανακάνει business με τις ελληνικές κυβερνήσεις την περίοδο εκείνη που γίνεται η ένωση με την ΕΟΚ. Και γιατί γίνονται όλα αυτά, φίλες και φίλοι? Πάρα πολύ απλά. Για να ελέγξουν τις κυβερνήσεις και να δουν τι ξέρουν εδώ πέρα τα ζωντόβολα για το θησαυρό που έχει το οικόπεδο. Να το πούμε με πολύ απλά λόγια για να το καταλάβετε. Τι ξέρουνε? Ξέρουνε κάτι? Ξέρουνε για το λιγνίτη που έχει η Μακεδονία, για το χρυσό, για το ουράνιο. Ξέρουνε για τις έρευνες πετρελαίου που θέλαμε από τον Πρώτο Παγκόσμιο να ξεκινήσουμε και επειδή απέτυχαν με τον πόλεμο πήγανε παρακάτω στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η Γερμανία ουσιαστικά την περίοδο εκείνη 58-67 λαμβάνει και τα περισσότερα δάνεια από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, οι οποίες θέλουν να τις ισχυροποιήσουν. Έτσι λοιπόν, σε επίπεδο Τελωνειακής Ένωσης έχουμε την ένωση με όλη την Ευρώπη, αλλά σε επίπεδο πολιτικό η Ευρώπη παραμένει ακόμα ένα κλειστό κλαμπ.
Και αυτό το γίνεται γιατί το επιδιώκει η Γερμανία. Γι' αυτό και δημιουργείται η Δυτική Ευρωπαϊκή Ένωση που περιλαμβάνει κυρίως τις βόρειες χώρες. Ολλανδία, Βέλγιο, Γαλλία. Η μόνη νότια χώρα που μετέχει είναι η Ιταλία. Έχουμε λοιπόν το διάστημα της δικτατορίας, όπου η δικτατορία τίθεται εκτός Ευρωπαϊκής Ενώσεως, ένα καταπιεστικό καθεστώς και τα πάντα παγώνουν. Έχουμε μάλιστα και 2 καταδίκες από την Ευρωπαϊκή Ένωση της δικτατορίας, γιατί στα χαρτιά είμαστε πάρα πολύ καλοί. 1970 με 1986 προχωράει πλέον η Γερμανία στο δεύτερο μέρος του σχεδίου του Τρίτου Ράιχ. Το πρώτο έχει γίνει. Έχουν απαλλαγεί με 4 κουρέματα από τις δυσβάστακτες πολεμικές αποζημιώσεις. Οι κυβερνήσεις όλες έχουν υπογράψει για πάγωμα των αποζημιώσεών τους, αυτό που δεν σας λέει και η ελληνική πολιτική ηγεσία εδώ, ότι από το 1957 έχουν υπογράψει ότι όποτε μπορείτε παιδιά, δεν πανακάψατε τους ανθρώπους μας στα Καλάβρητα, στο Δίστομο, στην Κάνδανο και όπου περάσατε. Όποτε μπορείς βρε αδερφέ, δεν πειράζει. Να σας το πω έτσι με πολύ απλά λόγια, πώς αντιμετωπίζει η πολιτική ηγεσία το λαό και τον πόνο του. Και προχωρήσανε στην Οικονομική Ένωση, ΕΟΚ. Τι σημαίνει αυτό? Καταγραφή του πλούτου κάθε χώρας. Και εδώ πέρα σαχάπατα την πατήσανε και οι Γάλλοι. Γιατί ο αντίπαλος ήταν στο παιχνίδι των χερσαίων δυνάμεων, διαχρονικά αντίπαλος των Πρώσων, γιατί η Γερμανία δεν υπήρχε, η Πρωσία και η Βαβαρία είναι οι ψυχές της Γερμανίας, για όποιον έχει διαβάσει γερμανική ιστορία. Το Βερολίνο ένας βάλτος ήτανε, να τα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Ο μεγαλύτερος αντίπαλος Βαβαρών και Πρώσων ήταν οι Γάλλοι. Βλέπε Ναπολεόντιους πολέμους. Η Βρετανία, ένα νησί που το χώριζε η μάχη, τέλος, για τους Γερμανούς. Η Γαλλία ήταν ο βασικός τους αντίπαλος. Γι' αυτό και οι πρώτοι που παγιδεύονται με τα 4 κουρέματα και με τις 4 συμφωνίες του Χάλιβα είναι οι Γάλλοι. Και τώρα το πήρανε χαμπάρι επί των ημερών της Μέρκελ, αλλά πλέον ήταν αργά μετά την απομάκρυνση εκ του ταμείου. Αφού λοιπόν απαλλάχθηκαν από αποζημιώσεις, έκαναν την οικονομική καταγραφή του πλούτου κάθε χώρας. Μπαίνουμε πλέον την περίοδο 1970-1986 στο δεύτερο κομμάτι του σχεδίου, όπου είναι η περίοδος που συγκροτείται πλέον η Ευρωπαϊκή Ένωση με τους θεσμούς και τα όργανα όπως τη γνωρίζουμε σήμερα. Και φυσικά μπαίνουμε πλέον στο δεύτερο μέρος του σχεδίου, που είναι και η αντικατάσταση των εθνικών νομισμάτων που έλεγε ο ΠΑΓ. Έχουμε το EQ. Όλοι θα έχετε ακούσει για το περίφημο EQ, το πρώτο ευρωπαϊκό νόμισμα που εμφανίστηκε, το οποίο βέβαια δεν έφτασε ποτέ στις τσέπες μας, αλλά υπήρχε το EQ, ότι ναι, έχετε τα εθνικά σας νομίσματα, γιατί ακόμα σας καταγράφουμε και δεν είστε όλοι τόσο δυνατοί όσο είμαστε εμείς οι Γερμανοί, απλά στις συναλλαγές μας οι συναλλαγές θα γίνονται με EQ. Συνέπεια βέβαια του EQ και των συναλλαγών με EQ ήταν οι χώρες του Νότου να αρχίζουν να αποκτούν σιγά σιγά ένα εξωτερικό χρέος όσον αφορά το εμπορικό τους ισοζύγιο.
είναι αυτό που πάθαμε με το ευρώ. 1 ευρώ ίσον 365 δραχμές. Κάτι αντίστοιχο έγινε και με το ΕΚΙΟΥ εκείνη την περίοδο. Και σε μια περίοδο κιόλας που η δραχμή λόγω της βρετανικής λίρας που την στήριζε ήταν ένα καλό νόμισμα. Ειδικά την περίοδο της δικτατορίας η δραχμή λόγω της λίρας ήταν ισχυρό νόμισμα στην περιοχή του Νότου. Έχουμε λοιπόν το δεύτερο μέρος του σχεδίου που ξεκινά 70 με 86, είναι η προπαρασκευή. Στην Ελλάδα έχουμε την άνοδο μετά τη δικτατορία της συντηρητικής παρατάξεως με το φυτευτό Εθνάρχη II, ο οποίος αφήνει την Κύπρο στην τύχη της, γιατί η Κύπρος είναι το αντάλλαγμα για τη μεταπολίτευση, για την ευρωπαϊκή πορεία της χώρας και φυσικά για να καλοπεράσουν τα 4 βενιζελικά τζάκια που διαχειρίζονται τις τύχες μας. Και το 81 βέβαια ανεβαίνει ο Σοσιάλ. Έχουμε το Πασόκ, το οποίο Πασόκ από τα Ζιβάγκο ανεβαίνει με τα σακάκια και τα κουστούμια και τις γραβάτες, το Πασόκ κυβέρνηση, ο λαός στην εξουσία, και εκεί ξεκινάει πλέον η φάση του σχεδίου. Ποια είναι αυτή? Καταστροφή του ΑΕΠ. Όσο κι αν ξενίζει η δικτατορία, ναι, ήταν μια περίκλειστη οικονομία. Δεν είχε επαφές με πολλούς. Μόνο με την Αμερική που ήταν και η μόνη χώρα που είχε και πολιτικές σχέσεις με τη δικτατορία. Όλοι οι υπόλοιποι τα έκαναν υπογείως. Οι Αμερικανοί τα έκαναν φανερά. Είχε όμως οικονομία. Άφησε ένα ΑΕΠ που ήταν ακόμα ισχυρό. Πλέον από το 74, από το 74 μέχρι και το 80, η συντηρητική παράταξη κάνει τα πρώτα χρέη, η έναρξη του εθνικού μας χρέους προς Γερμανούς και Αγγλοσάξονες, και φυσικά μετά με τους σοσιαλιστές, μπορείτε να το βάλετε και με ήτατολιστές, σοσιαλιστές, ξεκινάει η ισοπαίδωση αυτού εδώ του τόπου οικονομικά. Όταν πεθαίνει ο Ανδρέας Παπανδρέου το 1996, μαζί και με την κυβέρνηση 91-93 του πατέρα Μητσοτάκη, το χρέος της χώρας έχει φτάσει στο 80% του ΑΕΠ. Έχει εκτοξευθεί. Βάλτε κάτω τα χρόνια να καταλάβετε. Συν βέβαια Μοιράς 2000, η αγορά του αιώνα, τα ξεπλήματα μέσω ποδοσφαιρικών ομάδων γνωστών επιχειρηματιών της εποχής που πηγαίνανε με τα κουτιά από τα Pampers τα λεφτά στη γνωστή τράπεζα, από που τα παραλαμβάνα στους λογαριασμούς τους, οι τσάντες με τα μάρκα που παραλάμβανε ο Τσουκάτος στο κόμμα και ούτω καθεξής, για να έρθει μετά η εποχή Σιμίτη. Ωστόσο η χρονιά κλειδί είναι το 92, από το 86 μέχρι και το 2000, όπου το 1992 στο Μάστριχτ έχουμε την Νομισματική Ένωση. Πλέον μπαίνουν οι βάσεις να τελειώνουν με τα εθνικά νομίσματα οι Γερμανοί. 97-99 έχουμε τη Συμφωνία του Άμστερνταμ. Εκεί λοιπόν στο Άμστερνταμ γίνεται πλέον και επίσημα η εκποίηση των εθνικών νομισμάτων. Τι σημαίνει αυτό, φίλες και φίλοι? Είναι η πρώτη εκποίηση, έχει ξαναγίνει και παλιότερα με τους δανειστές μας, αλλά το 97-98 έχουμε με την υπογραφή της κυβέρνησης Σιμίτη την εκποίηση του εθνικού πλούτου. Χρυσού, πλούτου του υπεδάφους, συμβασικού πέρα ακόμα ισχύει, και φυσικά έχουμε τη δημιουργία του ευρώ. Και φυσικά επειδή το σχέδιο ήταν γερμανικό από την κατοχή
και είναι γερμανικό ακόμα και μετά την κατοχή, οι πονηροί Γερμανοί κάνουν το εξής. Φέρνουν τη διαφορά του νέου νομίσματος να είναι υπέρ του μάρκου. 1 ευρώ με 1 μάρκο. Όταν έρχεται η ώρα να καταργηθεί και το εθνικό τους νόμισμα, γιατί θα φαινόντουσαν. Οπότε ευρώ, μπράβο Ελλαδάρα, ευρώ, ελληνική ονομασία, καμαρώναμε εδώ εμείς με περικεφαλές, φουστανέλες, γκλίτσες, και οι Γερμανοί σου βάλαν 1 ευρώ με 365 δραχμές και σου κλέβανε ουσιαστικά οικονομική δύναμη, ενώ εκείνη την ίδια στιγμή 1 μάρκο 1 ευρώ. Αλλά εμείς γκλίτσα, φουστανέλα, περικεφαλαία και ζήτω ελληνικό το νέο νόμισμα στην Ευρώπη, το λένε ευρώ. Για να καταλάβετε κιόλας, επειδή μας θεωρούν χάπατα και αγράμματους όσον αφορά την ιστορία μας, μας πετάνε έτσι ένα βαρελό το ευρώ ελληνικό, το νέο νόμισμα έχει ελληνική ονομασία, Ευρώπη, ευρώ, μπράβο Ελλάδα και τι θα ήμασταν χωρίς εσάς. Και τα λέω με αυτό το ύφος γιατί έτσι μας αντιμετωπίζουν. Και όποιος δει την ιστορία με ψυχραιμία, μόνο έτσι μπορεί να την εκθέσει όσον αφορά τον τρόπο που μας αντιμετωπίζουν ως λαό, πρωτίστως η πολιτική μας. Γιατί η βιτρίνα μας προς τα έξω είναι η πολιτική μας. Γι' αυτό σας λέω, μην στηρίζετε με την ψήφο σας ανθρώπους που σας θίγουν. Γιατί όταν εσείς είστε νοικοκυρέοι, το να ψηφίζετε τύπους οι οποίοι δεν πληρώνουν ούτε το ρεύμα του Υπουργείου τους, δεν πληρώνουν ούτε το ρεύμα και το ενίκιο του κόμματός τους, αυτό κάτι σημαίνει πρωτίστως για σας. 2000 λοιπόν, 2001 με 2009, πλέον η Ευρωπαϊκή Ένωση παίρνει την οριστική της μορφή και το όραμα των Σμιτ και Παγκ παίρνει σάρκα και οστά. Έτσι λοιπόν φίλες και φίλοι, για να συνοψίσω, από τις Ηνωμένες Πολιτείες Ευρώπης των Τσόρτσιλ, Αλέξανδρου Παπαναστασίου, Πιέρ ντε Κουμπερντέν, φτάνουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση του Τρίτου Ράιχ και από την καταστροφή του Τρίτου Ράιχ η απόγονη πολιτική και βιολογική, γιατί ακόμα και η ένωση των δύο Γερμανιών επί καγκελαρίου Χέλμουτ Κόλ έγινε γιατί ο Χέλμουτ Κόλ είχε πολύ στενότατες σχέσεις με την οργάνωση Οντέσα. Η οργάνωση Οντέσα ήταν μια οργάνωση απόστρατων Ναζί, οι οποίοι φυσικά απόστρατοι Ναζί ήλεγχαν τους λογαριασμούς του Τρίτου Ράιχ στην Ελβετία. Έτσι λοιπόν, εν μία ανοιχτή έγινε η ένωση των δύο Γερμανιών, η πλούσια δυτική με την ξεζουμισμένη από τους Σοβιετικούς ανατολική, και ενωθήκανε. Βέβαια, αυτό που δεν υπολόγισε ο Χέλμουτ Κόλ ή δεν του έδωσε και τόση σημασία, είναι τα πρακτοράκια που θα έβαζε μέσα στο σώμα της Γερμανίας και θα αρχίσανε να την τρώνε και την ίδια. Ποια τα πρακτοράκια? Μέρκελ, μέλος του Κομμουνιστικού Κόμματος στην απέναντι όχθη στην Ανατολική Γερμανία. Και πολλοί άλλοι. Γιατί και η Γερμανία αυτή τη στιγμή δει τα πρακτοράκια που βάλανε από την Ανατολική Γερμανία, οι γενίτσαροι Γερμανοί του κομμουνισμού, τις τρώνε τα σωθικά της τα τελευταία 30 χρόνια. Και βέβαια 2001-2009 έχουμε πλέον το οριστικό. Έχουμε το ευρώ, πάνε τα εθνικά νομίσματα, έχουμε κέντρο αρχικά τις Βρυξέλλες, αλλά από το 9 έχουμε πλέον το Βερολίνο, όλες οι αποφάσεις είναι του Βερολίνου, όλοι οι αξιωματούχοι στις θέσεις κλειδιά είναι Γερμανοί. Όπου όποια πέτρα πλέον κι ας σηκώσει στις Βρυξέλλες θα δεις Γερμανό, οι οποίοι παίρνουν αποφάσεις από τη Γερμανία. Και αυτό φάνηκε τώρα με τα μνημόνια. Οι Βρυξέλλες άχρηστες, ανενεργές. Ό,τι έλεγε το Βερολίνο με τη Μέρκελ και το επιτελείο της.
Έτσι λοιπόν φίλες και φίλοι, καταλαβαίνετε, όσο σύντομα μπόρεσα να τα πω, τι είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ένα σχέδιο της Γερμανίας από την εποχή του Μεσοπολέμου για να επικρατήσει ως χερσαία δύναμη στην Ευρώπη. Και βέβαια το πλάνο αυτή τη στιγμή που υπάρχει από το 2001 μέχρι και τώρα είναι η καταστρατήγηση των συνταγμάτων των χωρών, η κατάπτωση και η εκχώρηση στη Γερμανία εθνικής κυριαρχίας. Δεν είναι τυχαίο ότι η Ελλάς δεν μπορεί να αντιδράσει σε ό,τι λέει ή πράττει η Τουρκία χωρίς άδεια από τους Γερμανούς. Και δεν είναι τυχαίο κιόλας ότι η κυβέρνηση στράφηκε προς την Αμερική. Από τη σκύλα στη χάριβδη με λίγα λόγια. Και φυσικά, για να μπορούσατε να αντιληφθείτε τα πράγματα πως έχουνε, 2002-2003 είναι οι χρονιές που η Ελλάδα με τις αναθεωρήσεις που έκανε στο σύνταγμά της εκχώρησε εθνική κυριαρχία σε τρίτους, στους Γερμανούς και τους Αγγλοσάξονες. Εκχώρησε οικονομική κυριαρχία και δύναμη. Από εκεί ξεκινάει κιόλας, είναι η αρχή των founds που ακούμε σήμερα που παίρνουν τα δάνεια. Και βέβαια το κερασάκι στην τούρτα είναι το Brexit. Το Brexit ήταν ξεκάθαρα γερμανική πολιτική για να μπορέσουν με την πίεση με το μεταναστευτικό, το οικονομικό, το πολιτικό αλλά και το πολιτιστικό κομμάτι, Deutschland über alles, να οδηγήσουν τους Βρετανούς, και το πέτυχαν, στο Brexit. Να πούνε σηκώνομαι και φεύγω. Αυτή δεν είναι Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι Γερμανική Ένωση, όπως την αποκάλεσαν τότε που κάνα και το δημοψήφισμα για να φύγουν. Ότι εμείς δεν μένουμε στη Γερμανική Ευρωπαϊκή Ένωση. Θέλουμε Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι λοιπόν με το Brexit η Γερμανία εκτόπισε τους Βρετανούς και έμεινε μόνη να διαχειρίζεται και να διοικεί την Ευρώπη. Αυτή λοιπόν φίλες και φίλοι, η πολιτική απόγονη των εθνικοσοσιαλιστών, που ό,τι δεν σας πήρανε με τον πόλεμο θέλουν να σας τα πάρουνε τώρα και σας τα παίρνουνε, με τα δάνεια, με τα μνημόνια, με αυτά εδώ τα πιόνια, τα 4 βενιζελικά τζάκια και τα καινούρια που αρχίζουν και ανεβαίνουνε, τα καινούρια φιντάνια που βγαίνουνε, θέλουν να σας τα υφαρπάξουν όλα. Αλλά χρειάζονται άλοθη και το άλοθη είστε εσείς και η ψήφο σας. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε.